Είναι πολύ σημαντικό και πολύ σημαντικό αυτή τη κοινωνία μαζί μα και σα ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχουμε πολλά θέματα. Γιατί μπορεί να μα θεωρούν του δικηγόρου απλά ω επαγγελματίε, αλλά εμεί είμαστε μέσα στο παλαιό τη κοινωνία. Ίσως να είμαστε και οι μόνοι επαγγελματίε που είμαστε τόσο πολύ σφαιρικά στα θέματα, γιατί έχουμε να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα τη κοινωνία μέσα στα κρατήρια. Τα οποία μπορεί να συνδέονται με άλλου επαγγελματίε ή με την ίδια τη ζωή του, αλλά δεν πάβουν να είναι η εικόνα τη κοινωνία. Εδώ λοιπόν στο Λασίδι είμαστε ένα νομό που προσπαθεί πάντα και διεκδικεί να δώσει το στίγμα του και να ακουστεί. Και θα έλεγα ότι είναι, χωρίς να το πολιτικό αυτό, το λέω από τη θέση στην οποία βρίσκομαι, είναι παραδειγμένο του Λασίδι. Και τώρα πάει και σε μια μεγάλη παρακμή αν συνεχιστεί αυτή η τακτική, που δεν θα ήθελα να πω τώρα ότι είναι θέμα στοχοποίησης. Δεν θέλω, εγώ θέλω να είμαστε αγαπημένοι όλοι κριτικοί. Γιατί έχουμε το χαρακτηριστικό και γιατί πρέπει να είμαστε δυνατοί, να γίνουμε πιο δυνατοί και να συνεργαζόμαστε και να μας βοηθήσετε. Εσείς οι οποίοι είστε εκπρόσωποι της κοινωνίας πια. Έχουμε τις μεγάλες πόλεις μας. Έχουμε το μεγάλο μας πλεονέκτημα ότι είμαστε μια περιφέρεια, μια περιοχή που είναι όλοι ζωντανοί. Δεν έχουμε δημιουργήσει ένα υδροκέφαλο κέντρο. Και δεν θέλουμε να το επιτρέψουμε γι' αυτό. Μπορεί να υπάρχει πρωτεύουσα στην περιφερειακή ενότητα, αλλά είναι η πρωτεύουσα με το συλλογισμό τη και όπω είναι αναγκαίο να υπάρχει. Αλλά από εκεί και πέρα όμως, όλη η περιφέρεια έχει ανάγκη να αναπτυχθεί. Οι δικηγόροι, για να ξανάρθω στο δικό μου θέμα, είμαστε περίπου 110 δικηγόροι. Έχουμε καλύψει όλη την περιφερειακή ενότητα. Θα πιάσω τις πιο μακρινές περιοχές, στη Σιτία. Είναι 30 δικηγόροι. Ζουν εκεί, ανέκαθεν δικηγόροι κοινωνίας, εκεί που ζούσαν το γραφείο του. Από τότε την ίδρυση δηλαδή του δικηγορικού συλλόγου, με το βασιλικό διάταγμα, προέβλεπε ότι θα έχουν την έδρα του δικηγόρου εκεί που ζουν, που είναι οι κατοικίες τους, και όχι στην έδρα του πρωτοδικείου που είναι εδώ. Στην υπέροχη Νάπολη και εδώ πρέπει να παραμείνει. 30 δικηγόροι στη Σιτία, 39 δικηγόροι στην Εράπετρα. Με δραστηριότητα και από γονέα σε παιδιά και από παιδιά σε γονείς παραμένουν τα γραφεία. Οι υπόλοιποι από τους 110 βρίσκονται στον Αγγλικό λόγο και στη Σιτία. Στη Νεάπολη. Εδώ λοιπόν είναι το πρωτοδικείο μας, το οποίο έχει μόνο μελές, πολυμελές πρωτοδικείο, εισαγγελία και το Ειρηνοδικείο της Νεάπολης, το οποίο το Ειρηνοδικείο της Νεάπολης συγχωνεύτηκε κάποια στιγμή του Αγίου Νικολάου και της Τζερμιάδου. Η Εράπετρα και η Σιτία είχαν μεταβατικές έδρες ποινικού, μονομελές μελιοδικείο μέχρι το 2014. Ξαφνικά, ένα πρωί αποφασίζουν ότι τις καταργούμε τις μεταβατικές. Και έχουν παραμείνει τα ειρηνοδικεία. Και ερχόμαστε στο τεράστιο θέμα που πρέπει να σας απασχολήσει. Θα σας δώσω το επόμενο που έχουμε στείλει. Θα σας το δώσω ξανά. Έχω ασθενήσει τα. Θα σας δώσω λοιπόν, δεν ξέρω. Έχουμε άλλο. Θέλω να το μελετήσετε γνωστά. Διότι είναι ο νέος δικαστικός χάρτης, ο οποίος προβλέπει την κατάργηση των ειρηνοδικείων όλης της επικράτειας, θα ενοποιηθούν τα ειρηνοδικεία με τα πρωτοδικεία, δεν θα υπάρχει πια ως βαθμός, πρώτος βαθμός, και σε αυτή την κίνηση θα πρέπει να κλείσουν και κάποια. Κάποια τα οποία πραγματικά δεν είχαν αντικείμενο, δηλαδή θα κλείσουν τελείως από εκεί που ήταν η έδρα τους. Η ενοποίηση δεν θα έχουν νόημα ύπαρξης, αλλά προβλέπουν ότι εκεί που ήταν αναγκαία να υπάρχουν δικαστήρια, θα γίνουν περιφερειακές έδρες πρωτοδικείου. Δηλαδή, θα υπάρχει έδρα του πρωτοδικείου, για παράδειγμα, εδώ στην Νεάπολη, όχι για παράδειγμα, ως δεδομένο θα υπάρχει, και να ζητάμε να δημιουργηθούν περιφερειακές έδρες στη θέση των ειρηνοδικείων Εράπετρας και Σιτίας. Για ποιους λόγους? Αφενός, διότι έχουν δραστηριότητα, αφετέρου, διότι ο σκοπός που γίνεται ένα δικαστήριο ανέκαθεν ήταν να υπάρχει εγκύτητα στους πολίτες για να μπορούν, γιατί είναι ασφάλεια για τους πολίτες και για την κοινωνία το να υπάρχει το δικαστήριο εκεί. Η Σιτία είναι η πιο απομακρυσμένη μας πόλη στην περιφερειακή ενότητα. Η Εράπετρα είναι απομακρυσμένη από το πρωτοδικείο, λιγότερο από τη Σιτία, αλλά είναι το μεγαλύτερο ειρηνοδικείο. Κατά συνέπεια λοιπόν, θα πρέπει να δεχθούν δύο περιφερειακές έδρες. Όπως γίνεται και στις νησιωτικές άλλες περιοχές. Γιατί εμείς, όπως λέμε κατά επανάληψη παντού, ο νομός Λασιθίου είναι η νησιωτική περιοχή της νήσου Κρήτης. Τα Χανιά έχουν τα Χανιά, είναι τα πάντα όλα στην πόλη του Χανίων, τα αντίστοιχο είναι και στο Έθνο, τα αντίστοιχο είναι και στο Ηράκλειο.
όλοι δηλαδή οι δικηγόροι βρίσκονται στις μεγάλες πόλεις και πρωτεύουσες των αντίστοιχων νομών. Σε εμάς υπάρχει ιδιαιτερότητα. Άρα λοιπόν θα αγωνιζόμαστε. Έχουμε πάρει διαβεβαίωση από συνάντηση με τον Υφυπουργό Δικαιοσύνης, τον κύριο Βούγα. Του έχουμε καταθέσει αντίστοιχο υπόμνημα, γι' αυτό σας το δίνω. Έχουμε συναντηθεί και έχουμε μιλήσει κατά επανάληψη και μας διαβεβαιώνει ότι θα παραμείνουν ως δύο περιφερειακές έδρες η Αράμπια και η Σιτία. Όμως, επειδή ξέρουμε όλοι μας το μάθαμε και στη σχολή, πως όταν ερωτοδοκούν οι γίγαντες που φέρει η Χλόη, επειδή επανέφεραν το θέμα οι μεγάλοι σύλλογοι Αθηνών, Πειραιά, Θεσσαλονίκης και Ηρακλείου, που αριθμούν 800 δικηγόρους στα χαρτιά, όχι στην πραγματικότητα, μακάρι να δουλεύανε όλα αυτοί οι συνάδελφοι. 200-300 δουλεύουν και οι υπόλοιποι νέοι συνάδελφοι κάνουν ό,τι μπορούν. Επαναφέρουν τη συζήτηση, γιατί σε αυτούς γίνονται πάρα πολλά περιφερειακά στην Αθήνα, που λόγω των συνθηκών της Αττικής θεωρούν ότι δυσκολεύουν τους δικηγόρους, γιατί δεν σκέφτονται. Το θα μου επιτρέψετε να κάνω η ανάλυση του όρου. Δεν σκέφτονται κοινωνικά, σοσιαλιστικά οι Αθηναίοι. Οι Αθηναίοι λένε τι θα γίνει ο νέος δικηγόρος. Θα τρέχει στο Περιστέρι, θα τρέχει στο κέντρο. Και δεν μπορεί να νοηθεί καμιά κοινωνία χωρίς την προστασία των δικαστηρίων. Θα πρέπει να παλέψετε μαζί μας όλοι οι εκπρόσωποι του Κοινοβουλίου για την κοινωνία, έτσι ώστε να γίνει το πραγματικό στίγμα και υπόψη του κάθε νόμου μας. Ανεξάρτητα ποιος είναι η κυβέρνηση, ποιος είναι μείζωνα ή ελάσσονα αντιπολίτευση. Δεν μπαίνω σε αυτή τη διαδικασία. Μιλάω για τους πολίτες οι οποίοι όταν καταφεύγουν στην κάλπη έχουν ελπίδες βελτίωσης της ζωής τους με το όποιο αποτέλεσμα. Και η δημοκρατία σημαίνει πλουραλισμό, πολυφωνία και αγώνα. Αυτό μεγάλο μας χρόνο με δίπλα μας, για να μην πλατιάσω περισσότερο, αν θέλετε κάτι να ρωτήσετε σε αυτό, είναι με το νέο δικαστικό χάρτη να παραμείνουν το πρωτοδικείο μας, η έδρα του εδώ που κάποια στιγμή πήγαινε και κινδυνεύσει από την ορμητικότητα των γειτόνων μας, και να έχουμε δύο περιφερειακές έδρες πρωτοδικείου, η Αράμπια και η Σιτία. Θα το από όποια πόλη κι αν είναι αυτή. Μας έχει κάνει αναφορά στη Βουλή προς τον Υπουργό Δικαιοσύνης σχετικά πρόσφατα και το ΠΑΣΟΚ έχει βγάλει κάποιες ανακοινώσεις σχετικά με το δικαστικό χάρτη και εδώ είναι οι αρμόδιοι να σας τα πούνε καλύτερα. Και δεν είναι τυχαίο ότι είναι δύο γυναίκες τώρα που συνεργάζονται. Η σημειολογία του Γένους Υλικού. Η δύναμη, η ζωή, η ελπίδα, η επιτυχία, όλα. Για αυτή την συνάντηση. Εμείς ξέρετε ότι προσπαθούμε σε κάθε περιοχή να προσπαθούμε να βοηθούμε με τον τρόπο μας και με τις παρεμβάσεις μας και τις κοινοβουλευτικές και με τον πρόεδρο που κρατάει για την Κρήτη στα προβλήματα του τόπου. Για μας είναι πολύ σημαντικό, ιδιαίτερα στην περιφέρεια, να υπάρχει ένα σχέδιο έτσι ώστε να διατηρηθεί ο πληθυσμός και ιδιαίτερα οι νέοι άνθρωποι στον τόπο τους, γιατί αυτό το οποίο περιγράφατε είναι το μόνιμο φαινόμενο της τελευταίας δεκαετίας. Δηλαδή, όλο και περισσότεροι να φεύγουν για τα μεγάλα αστικά κέντρα και δυστυχώς τα χρόνια της οικονομικής κρίσης και για το εξωτερικό. Αυτό το πράγμα πρέπει να ανασχεθεί και αντίθετα να τους δώσουμε τη δυνατότητα να επιστρέψουν και πάρα πολύ πίσω. Και η Κρήτη είναι ένας τόπος ο οποίος προσφέρεται για να κρατήσει τους ανθρώπους που είναι εδώ πέρα, για να φτιάξουν οικογένεια, να φτιάξουν παιδιά, να δραστηριοποιηθούν επαγγελματικά και κοινωνικά. Γιατί έχετε ανεπτυγμένο τον τουρισμό, που είναι ένα σοβαρό τομέα που φέρνει εισόδημα, τον πρωτογενή τομέα, τον οποίο συζητάγαμε χτες σε μια μεγάλη συνάντηση που κάναμε στο Ηράκλειο με τους αγρότες και τους παραγωγούς. Τα πάρα πολλά προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουν με το κόστος παραγωγής και εσείς εδώ πέρα νομίζω ότι βλέπετε αντίστοιχα. Δυστυχώς, αυτό το οποίο πιστεύουμε εμείς ως αναπτυξιακό περιφερειακό μοντέλο που πρέπει να έχει χώρα, όπου είναι στο πρόγραμμά μας και προσπαθούμε συνεχώς όπου πηγαίνουμε και να το παρουσιάζουμε αλλά και να το χρησιμοποιούμε σε τοπικό επίπεδο με τα τοπικά προβλήματα του κάθε νομού, δεν νομίζω ότι έχει την ίδια αντίληψη η κυβέρνηση. Νομίζω ότι η κυβέρνηση τα τελευταία 4,5 χρόνια
εφαρμόζει το λεγόμενο επιτελικό κράτος, το οποίο συγκεντρώνει όλες τις ευθύνες και όλες τις αποφάσεις σε κεντρικό επίπεδο και ιδιαίτερα στο Μέγαρο Μαξίμου και οδηγεί ακόμα και σε τέτοια νομοσχέδια που αφορά το δικαστικό χάρτη, στο να μην υπάρχει καμία προετοιμασία, αντίθετα να βλέπουμε γνώμονα το πώς ένας στην Αθήνα αντιλαμβάνεται τη λειτουργία ενός περιφερειακού νομού σε όλα τα επίπεδα, όχι μόνο στα δικαστήρια, στα ελληνοδικεία, πρωτοδικεία, και να μην αντιλαμβάνεται τις τοπικές κοινωνίες και την ιδιαιτερότητα κάθε νομού. Και επειδή προέρχομαι από την επαρχία, αντιλαμβάνομαι απόλυτα αυτό το οποίο εισπράττουν και οι άνθρωποι εδώ. Γι' αυτό εμείς θα συνεχίσουμε με τις παρεμβάσεις μας. Η Κατερίνα ήδη έχει κάνει μια συγκεκριμένη παρέμβαση για το θέμα, θα την αναλύσει και η ίδια, για να προσπαθούμε αυτό που σου είπε πριν, όχι να εξυπηρετούμε τοπικές ιδιαιτερότητες ή να διατηρούμε κάποιες υπηρεσίες που δεν χρειάζονται, αλλά να αντιλαμβανόμαστε το τι συμβαίνει σε κάθε νομό, τα προβλήματά του και όπως είπα και πριν και τις ιδιαιτερότητες του. Οπότε εμείς είμαστε στο πλευρό σας σε αυτές τις διεκδικήσεις και κεντρικά και με τη βουλευτή μας, τη Μιλένα Μοστολάκη, που έχει κάνει αρκετές παρεμβάσεις για το δικαστικό χάρτη, έχουμε μια συγκεκριμένη άποψη, θα το υπερασπιστούμε μέχρι το τέλος. Είναι κάτι το οποίο είναι μπροστά μας και θεωρώ ότι με τη συνεργασία και με εσάς και με τους υπόλοιπους δικηγορικούς συλλόγους εν τέλει θα διατηρήσουμε τα αιτήματά σας όσον αφορά τις αλλαγές που θέλει να κάνει ο Υπουργός και η κυβέρνηση. Αυτά από την πλευρά μου, Κατερίνα, να προσθέσεις επί του συγκεκριμένου εδώ. Φυσικά, είναι και πολλά και όλα σημαντικά πάνω σε αυτό και είναι και όλα επίκαιρα. Μιας και ο Υπουργός Κοινωνίας αποφάσισε τώρα να ανοίξει όλη την παλέτα. Να ανοίξει όλα τα χρώματα και να μας δώσει ό,τι έχει για την τετραετία, μάλλον. Εύχομαι να σταματήσει εκεί. Λοιπόν, συμπληρωματικά και μόνο του γραμματέα, τον Ανδρέα Πρόπουλο, συμφωνώ σε όλα αυτά που είπε, γιατί είναι και ο πυρήνας μας. Δηλαδή η αποκέντρωση και η αποσυγκέντρωση και εξουσιών και πόρων είναι ταυτοτική. Είναι σημαία μας. Πιστεύουμε στην περιφέρεια, πιστεύουμε, όπως λέμε και τώρα, στο κομμάτι της ανασυγκρότησης του παραγωγικού μοντέλου. Πώς μπορεί να γίνει ανασυγκρότηση του παραγωγικού μοντέλου, να δώσουμε έμφαση στην επαρχία μας, αν δεν έχει τα απολύτως απαραίτητα, που είναι η ασφάλεια. Και τι είναι ασφάλεια? Σε κυριολεκτικό επίπεδο η υγεία και η δρόμη, σε μεταφορικό επίπεδο η καταπολέμηση των ανισοτήτων. Και το δικό σου κομμάτι είναι το πρώτο. Δηλαδή οι ανισότητες που είναι από την πρόσβαση στην εξουσία μέχρι τις οικονομικές ανισότητες, για να μπορέσει να έχει ασφάλεια ο πολίτης και να νομίζω ότι το κράτος όντως είναι δίπλα του, ξεκινάει τη δικαιοσύνη. Δεν θα αναφερθώ στο κομμάτι του η χώρα μου όσον αφορά τη διαφορά και να το πάμε σε αυτή την κατεύθυνση, γιατί πρόσφατα έχουμε και ένα ψήφισμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης που μας κατακεραυνώνει το κομμάτι αυτό. Οπότε η μεγαλύτερη αντίδραση σε αυτό είναι να κάνουμε πιο ισχυρή δικαιοσύνη και την απονομία της δικαιοσύνης. Το πρόβλημα το έχουμε συζητήσει προζήτημα με τη Σοφία πολύ αναλυτικά από το πρώτο λεπτό. Μου είχε εξηγήσει ακριβώς ποιες ήταν οι ιδιαιτερότητες της περίπτωσης, τι ακριβώς ήταν αυτό που ζητάμε και που ζητάει και ο Σύλλογος που είναι και το υπέρ των πολιτών, γιατί αυτό στο τέλος συνέβη. Και για τον χώρο που εκπροσωπούμε συγκεκριμένα, γιατί αυτό είναι κομμάτι της κοινωνίας και η κοινωνία είναι κομμάτι του Πασόκ. Είμαστε ένα πράγμα. Και θέλουμε να βάλουμε στο πρόσωπο και το σοσιαλιστικό κομμάτι. Δηλαδή, ωραία τα λόγια, αλλά στην πράξη. Η Σοφία, λοιπόν, έχω τις εξηγήσει ακριβώς την κατάσταση, έχουμε ήδη προωθήσει την αναφορά. Όταν η Σοφία και ο Σύλλογος συνάντησαν τον πρόεδρο, εγώ είχα ήδη στις 18 Ιανουαρίου ετοιμάσει το δεύτερο εργαλείο του κοινοβουλευτικού ελέγχου. Συναντήσαμε με τη Σοφία, είπαμε ότι επειδή η αντιπολίτευση δεν έχει νόημα να είναι απλά στεγνή και αντιπολίτευση για την αντιπολίτευση, είναι για την ουσία. Οπότε στη συνεννόηση είπαμε ότι αν παρέμβω και ρισκάρω, έστω και στο ελάχιστο, να χαθεί κάτι, προτιμώ να μην το κάνω. Αυτή τη στιγμή νομίζω πως είναι η στιγμή να παρέμβουμε. Ναι, έτσι ώστε να ξέρουμε που βρίσκει η προσπάθεια να το υποστηρίξουμε ακόμη περισσότερο τηριακά αφενός και να φέρουμε και το κτηματολόγιο που η αρχική πρόταση ήταν να είναι εδώ το κτηματολόγιο στην έδρα του δικαστηρίου. Τότε σε συζητήσεις με την προϊσταμένη του κτηματολογίου που
είχε το υποθηκοφυλακείο, είχε πάρει το κτηματολόγιο, είχε κάνει και την επένδυσή της στην προσωπική, όπως το εργαζόταν το υποθηκοφυλακείο. Ήταν άμυστο το υποθηκοφυλακείο του Αγίου Νικολάου, ήταν άμυστο. Τώρα έγινε μετατάξει και έγινε έμυστο. Και έχει δημιουργήσει κάποια θεματάκια ως προς τις υποδομές για να την διευκολύνω. Ναι, εγώ ήθελα να πω και το άλλο ότι την εποχή συγχωνεύτηκε το Ειρηνοδικείο Αγίου Νικολάου με της Νεαπόλαος και είπαμε ότι έβγαινε το Ειρηνοδικείο από εκεί, ας μείνει το κτηματολόγιο. Ναι, και έτσι. Επειδή και γι' αυτό έχουμε παρέμβει πολιτικά, σκέφτονται οι άνθρωποι που πάνε, έρχονται από την Ιερά Παιδεία, η αποθήκη του στην ουσία είναι εδώ, δεν έχει ρεύμα. Έρχονται με μπουφάν, φακό, να βρουν χαρτιά, να πάνε να τα βγάλουν φωτογραφίες στην Άγιο Νικόλαο και να τα επιστρέψουν πίσω. Και νομίζω ότι θα γίνει μία φορά την εβδομάδα. Ως αρχαιοφυλακή. Της Ιεράπετρας και θα κλείσει και της Ιδείας και θα γίνουν αρχαιοφυλακία. Οι υπάλληλοι φεύγουν από εκεί και πάνε στον Άγιο Νικόλαο. Οι τόμοι θα παραμείνουν στους χώρους που βρίσκονται. Θα ανοίγουν μία φορά την εβδομάδα και κοιτάξτε τώρα το σκηνικό που εδώ το ζήσαμε στην Νεάπολη. Θα πηγαίνει ο δικηγόρος ή ο πολίτης να ψάχνει να βρίσκει το συμβόλαιο που θέλει. Θα παίρνει τον τόμο από την Ιεράπετρα, να τον πηγαίνει να το ελέγχει η υποθηκοφύλακας στον Άγιο Νικόλαο. Θα λέει τόσο να πληρώσει, θα πάει να πληρώνει στην τράπεζα και μετά θα πρέπει να πάει στον Άγιο Νικόλαο να πάρει τα πιστοποιητικά. Διότι δεν δίνουν αρμοδιότητες στον υπάλληλο που θα είναι, που μόνο θα ανοίγει την πόρτα και θα την κλείνει. Πρέπει να γίνει η ψηφιοποίηση. Αυτό θα πολλαπλασιάσει το χρόνο. Την καθυστέρηση, 4-5 φορές. το κόστος. Και το κόστος. Και η μαρτυρία της συναδέλφου που πήγε να δει μετά τους πρώτους υπαλλήλους της Ιεράπετρας που πήγαν και πήγε χθες ήταν αυτό. Εδώ, έτσι, κάπως έτσι, γιατί ο χώρος είναι πολύ μικρός. Η υπηρεσία και το κτηματολόγιο κατάλαβε πια ότι έχουμε μια ρεαλιστική λύση. Απλά θα πρέπει η κτηματική υπηρεσία να συμφωνήσει ώστε να παραχωρηθεί ο χώρος στο κτηματολόγιο. Να βρουν τον τρόπο έτσι ώστε να παραχωρηθεί στο κτηματολόγιο. Και ο χώρος είναι υπεραρκετός για να στεγαστούμε με αξιοπρέπεια και ασφάλεια και τα αρχεία αφού ψηφιοποιηθούν. Θα πρέπει να συγκεντρωθούν σε ένα χώρο. Δεν θέλουμε επουδενή να πάνε στην Αθήνα, γιατί αφενός ο χρόνος που θα χρειαστεί και θα απαιτηθεί και να μας στέλνουν αντίγραφα θεωρούμε θα είναι υπερτριπλάσιος. Τέλος πάντων, μπορεί να προσεγγίσουν και τους μήνες ακόμα. Κάναμε μία απόπειρα επιτυχημένη και σταματήσαμε με κατάληψη του χώρου, έτσι, με μια διαμαρτυρία στο κτηματολογικό γραφείο του Αγίου Νικολάου τον προηγούμενο μήνα. Γιατί ακριβώς δεν θέλαμε να φύγουν τα αρχεία των πρώτων εγγραφών που είχαν κατατεθεί πριν 20 χρόνια στο Δήμο του Αγίου Νικολάου και αφορούσαν τον Άγιο Νικόλαο μόνο και την Λούντα. Γιατί ακριβώς η εμπειρία μας λέει ότι όλα αυτά, οι εξαγγελίες σε σχέση με την ψηφιακή διακυβέρνηση, καλά τα πάνε σε κάποια κομμάτια και έχει διευκολυνθεί η ζωή μας στην έκδοση των πιστοποιητικών και διαφόρων άλλων. Αλλά ό,τι αφορά το κτηματολόγιο είναι ένα ναυάγιο. Δηλαδή, εμείς είμαστε μόνοι μας, μεσοπέλαγα, προσπαθούμε εκεί που μπορούσαμε να έρθουμε να πάρουμε και να εξυπηρετηθούμε μέσα σε 1, σε 2, σε 3 μέρες. Τώρα κάνουμε μήνες, δηλαδή για να διαγράψουμε μια αγωγή θέλουν 10 μήνες, 1 χρόνο. Και βλέπουμε ότι όλα αυτά που λένε και αφορούν το κτηματολόγιο είναι τραγικά και δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Ο κόσμος ακούει, ας πούμε, ότι εμείς κάναμε μια καταχώρηση ηλεκτρονική του συμβολέου σε 14 λεπτά. Έτσι. Ενώ πίσω είναι ότι είμαστε εμείς. Οι δικηγόροι, οι μηχανικοί, με τα μπουφάν και με τους φακούς, σας δείξω φωτογραφίες, σας στείλω να τις έχετε και προσπαθούμε να πείσουμε να κάνουμε επανασύνδεση με τη βοήθεια του Δημάρχου, με τη βοήθεια του Κοινοτάρχη, με τη βοήθεια του φίλου, του βουλευτή, προκειμένου, ναι, δηλαδή και οι συνθήκες είναι άθλιες. Εκτός του ότι διακυβεύονται και όλα τα εμπράγματα δικαιώματα που για μας στην περιφέρεια είναι πολύ σημαντικό. Εδώ οι άνθρωποι, οι φίλοι μας, εδώ οι συμπολίτες, ξέρουν πολύ καλά ότι στα χωριά τους και όλοι εμείς που έχουμε πελάτες, 5 τετραγωνικά να πάρεις από ένα κίνητο, ξεκινάει μια δικαστική μάχη, η οποία μπορεί να κρατήσει και 20 και 30 χρόνια. Εδώ δεν μπορούμε λοιπόν να προσπαθούμε σε μια τουριστική περιοχή που έχουμε τόσο πολλές αγοροπολισίες, που έχουμε τόσα ανοιχτά ζητήματα, που έχουμε 15.000 εκκρεμείς δασικές εστάσεις, να λειτουργεί με αυτό τον απαρχαιωμένο τρόπο τα κτηματολογικά γραφεία, σε σχέση βέβαια με τα υποθηκοφυλακεία που λειτουργούσαν πάρα πολύ καλύτερα. Δηλαδή πήγανε τα παιδιά της Ιεράπετρας που δεν είχαν καμία εκκρεμότητα σε ένα πάρα πολύ ωραία τακτοποιημένο χώρο και βρήκανε τον μπάχαλο του κτηματολογικού γραφείου στον Άγιο Νικόλαο.
που είναι όλα το ένα πάνω στο άλλο, που κάνουν μήνες να εκδώσουν, να καταχωρήσουν τις πράξεις, γιατί πολύ απλά δεν υπάρχει επαρκές προσωπικό. Η προϊσταμένη καταβάλει φιλότιμες προσπάθειες. Έτσι. Ωστόσο, όταν υπερπολαπλασιάζεις τις απαιτούμενες ενέργειες που πρέπει, δηλαδή εμείς κάναμε μία απλή αίτηση και πηγαίναμε και μας δίνανε την επόμενη μέρα την καταχώρηση ή τη μεταγραφή ή το επιστοποιητικό βαρών. Όταν πλέον για να πάρεις ένα επιστοποιητικό βαρών πρέπει να κάνεις 10 ενέργειες αντί για μία, να τη βράσουμε την ψηφιακή εκπαίδευση. Και όταν διακυβεύονται τόσο πολλά. Συγγνώμη. Πάρα πολύ μεγάλο. Δεν ξέρω αν είναι απαντητικό και θέλει τη διαδέωση του αυτό να γίνει αυτό το μέλλον του κολλήματος. Δηλαδή, εάν δεν γίνει αυτό τελικά να έρθουν όλοι εδώ, να συγκριθούν, θα μπλοκάρουν τα πάντα. Ανειδοτήσεις, μεταγραφές συμβολέων, θα είναι το πρόβλημα πάρα πολύ μεγάλο. Εάν δεν καταφέρουμε να έρθουν εδώ πέρα, να συγκριθούν όλα τα αρχεία, να μείνουν εδώ, θα έχει ο νομός να στείλει πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Μόνο το νομό Συμβουλίου συντάσσονται κάποιες επαγγελματικές τάξεις. Μηχανικοί, οι δικηγόροι. Βασικά μέσα εκεί συντάσσονται οι πολίτες, που βασικά το μέλημά μας είναι να εξυπηρετήσουμε τον πολίτη. Βλέπετε λοιπόν αυτά τα πράγματα τα οποία αναφέρατε προηγουμένως. Τι υποσχέσεις έχετε λάβει και τι γραμμές έχουν δοθεί για να ξέρουμε κι εμείς πώς πρέπει να παρέμβουμε. Διότι ο χώρος ο δικός μας είναι καταλυτικός. Παίρνει αποφάσεις, προχωράει, κάνει διαβήματα, κάνει επερωτήσεις κλπ. Δεν είναι των υποσχέσεων. Εδώ λοιπόν έρχονται ορισμένοι και κάνουν συναντήσεις. Η συνάντηση λοιπόν φέρνει κάποιο αποτέλεσμα, διότι ακούς, οραματίζεσαι, βλέπεις την εκλεκτή πρόεδρο, η οποία τα αναφέρει πάρα πολύ ωραία και παρακολουθεί τις προσπάθειές σας. Εγώ επενώ και συγχαίρω την προσπάθειά σας, σας παρακολουθώ διακριτικά, Κλόντες ονομάζομαι, οπότε ξέρετε πάρα πολύ καλά, έχουμε βρεθεί. Εν πάση περιπτώσει, θεωρώ και επενώ και συγχαίρω την προσπάθειά σας. Και πραγματικά σας διακρίνει και σας τιμάει η κατάταξή σας στη θέση που έχετε. Το ερώτημα είναι το εξής: πεθαίνουμε λύσεις. Εμείς λοιπόν πρέπει αυτή τη στιγμή να παρέμβουμε και η παροιμία λέει φωνή λαού οργή Θεού. Πρέπει λοιπόν να παρέμβουμε να δώσουμε λύσεις. Διότι είναι ένα θέμα πάρα πολύ βασικό όπως τα θέματα υγείας, το οποίο δεν μπορεί να ταλανίσει και να απασχολεί την τοπική κοινωνία. Εσείς λοιπόν θα μας κατευθύνετε προς τι οδούς πρέπει να ακολουθήσουμε, με οποιαδήποτε μάχη πρέπει να δώσουμε, για να φέρουμε ένα ουσιαστικό θετικό αποτέλεσμα σε ένα σύντομο χρονικό διάστημα. Η πρώτη κατεύθυνση την έχω δώσει εδώ που δεν έχω δώσει. Ναι. Γιατί η μόνη παράταξη, όπως του βάλετε παρατάξεις, που έχουμε επικοινωνία και έχει διαθετεί, είναι η Κατερίνα. Που ήρθαμε. Συγγνώμη, το Πασόκ. Παράταξη. Ναι, είναι το εκπρόσωπο της παράταξης. Ναι. Μου επιτρέπετε, τώρα το είπα, από την αρχή έδωσα στιγμό ότι δεν μπορώ να μην ξεχωρίζω τους ανθρώπους οι οποίοι... Ναι, θεωρώ αυτή τη στιγμή ότι κάθε χώρος... Η Κατερίνα εκφράζει το Πασόκ. Και ο κύριος Γραμματέας που μας έχει τιμήσει τώρα που είναι εδώ, είναι Πασόκ. Ξέρω δηλαδή. Μα η ύπαρξη ατόμου εκπροσωπεί τον πολιτικό χώρο. Πώς δεν να κάνουμε τον Ανδρέα, να μην δείξουν ότι συνεργάζονται και το δείχνουν μέχρι τώρα είναι συνεπείς. Τι πιάνει συνεργασία. Δηλαδή το χαρτί έχει σταλεί από τον κύριο Σακαρέτσι, ο πρόεδρος του Κοινοβουλίου, έχει σταλεί επιστολή, μας έχει κοινοποιηθεί στην κλιματική υπηρεσία. Γίνεται η αναφορά σε αυτά που εμείς έχουμε ζητήσει και ζητάει την κλιματική υπηρεσία την παραχώρηση της χρήσης. Την πλευρά του Υπουργείου έχουμε ζητήσει την αλλαγή της έδρας. Ξέρουμε ότι έγινε συνάντηση, περιμένουμε τη συνάντηση, αλλά εξαρτάται πάρα πολύ από την κλιματική υπηρεσία. Και αυτό από εκεί. Να ρωτήσω